υπάρχουν στον δρόμο Κορίνθου Πάτρας, διότι μία απόσταση που είναι 3 λεπτά, εκεί κοντά στο Κιάτο νομίζω ήταν, την κάναμε εμείς μισή ώρα. Στην παράκτηση κάναμε περιοδία σε όλη την περιοχή εκείνη. Εδώ πάνω βρίσκονται ο Θανάσης Οράλης, ο οποίος είναι ιδρυτικός τέλος του Πασόκ, έχει υπάρξει, μέλος της πρώτης του Κεντρικής Επιτροπής, γιατρός, διευθυντής του ΕΣΥ, νομάρχης Ηλίας, ναι. Αυτό πρέπει να είναι νομάρχης Ηλίας, τον είχε υποστηρίξει και ως ένας πυρός, παρότι ήταν Πασόκ, το λέω ότι τότε αντάρτης, ήταν και παραμένει αντάρτης. Και δίπλα μου έχω πάλι γιατρό, η υγεία μου δεν είναι τόσο καλά φαίνεται, είναι νέος γιατρός, μόλις τελείωσε, θα κάνει το αγροτικό και μετά την ειδικότητα του παθολόγου, είναι ο Χρήστος ο Διαδιάς, ο Δημήτρης ο Διαδιάς, από την Αρκαδία, και εγώ είμαι ο Αλέκος Βαλαβάνος, οικονομολόγος, δραστηριοποιούμαι στο σχέδιο Β. Θέλω να σας ευχαριστήσω που είστε εδώ, να πω εγώ 5 κουβέντες και μετά και οι συνάδελφοί μου και ό,τι ερώτηση μας κάνετε. Πολύ σύντομα οι κουβέντες μου σε 2 θέματα θα αναφερθούν. Στο πρώτο είναι το ζήτημα έτσι, της επικαιρότητας, που είναι η αποκαλύψη στο Financial Times και του πρώην Υπουργού Οικονομικών Γκάιντνερ για το παρασκήνιο της ελληνικής τραγωδίας. Μπορούμε να κάνουμε πολύ χρήσιμα συμπεράσματα από αυτές τις αποκαλύψεις. Το πρώτο είναι ότι μέχρι το τέλος του 2011 στις τάξεις της ηγεσίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης υπήρχε πανικός για ενδεχόμενη αποχώρηση της Ελλάδας ή πάυση πληρωμών προς το χρέος, και έτσι υπήρχε μια δυνατότητα διαπραγμάτευσης απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, εφόσον υπήρχε μια κυβέρνηση με αποφασιστικότητα και με σταθερή πορεία και ήμουν αποφασισμένοι να υποστηρίξει τα συμφέροντα του ελληνικού λαού. Αυτό δεν έγινε, δεν υπήρχε αυτή η κυβέρνηση. Ουσιαστικά η δυνατότητα διαπραγμάτευσης έκλεισε στις αρχές του 2012 με το PSI, και αυτό πρέπει να κατανοήσουμε ότι δεν έχουμε δυνατότητα να αλλάξουμε τα πράγματα στα πλαίσια της Ευρωζώνης. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι όλο αυτό το σκηνικό που μας ήρθε δείχνει ότι το 2011 και το 2012, που προστατούσαν στην κυβέρνηση τα ηγετικά στελέχη του Πασόκ, η πολιτική τους χαρακτηρίστηκε από αίσθημα υποτέλειας, από σπασμωδικότητα, από έλλειψη εναλλακτικού σχεδίου και επίσης από αναζήτηση προσωπικού ωφέλους. Δυστυχώς το χορό από το τέλος του 2011 μπαίνει και η Νέα Δημοκρατία, η οποία εγκαταλείπει την άρνησή της στα μνημόνια και τις δεσμεύσεις για ανάπτυξη για την πρωθυπουργική καρέκλα, την οποία πήρε ο κ. Σαμαράς, και θα έλεγα ότι από τα μέσα του 2012 στο χορό συμμετέχει και η ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ, δεδομένου ότι άρχισε να διαχειρίσει ότι η εναλλακτική λύση που στηρίζεται και στην έξοδο από το ευρώ είναι εθνική καταστροφή, φτάνοντας μέχρι τις επέσχυτες δηλώσεις που έκανε το Γενικό Στρατό του ΣΥΡΙΖΑ, ο κ. Δραγασάκης, σε βουλευτές της Μέρκελ, ότι η Γερμανία είναι αχώα και για όλα τα προβλήματα φταίει ο ελληνικός λαός. Λυπάμαι, αλλά θεωρώ ότι έχοντας και μια ευρωπαϊκή εμπειρία, ότι έχουμε ένα περιοδεύοντα θίασο στον ηγετικό και στον ευρωπαϊκό και στον διεθνή χώρο. Το τρίτο που θέλω να πω και έχει σχέση ειδικά με τις αποκαλύψεις Γκάιντνερ για τη συνάντηση με τον Σόιμπλε στα μέσα του 2012, είναι ότι όντως η Ευρωπαϊκή Ένωση διαμόρφωσε ένα σχέδιο Β, δηλαδή πώς να μπορέσει να αντιμετωπίσει τους πυρονισμούς που θα έχει από μια αποχώρηση περιφερειακής χώρας. Η Ελλάδα ήταν η υποψήφια και η Γερμανία και άλλες χώρες είχαν σχέδιο Β, και η μόνη χώρα που δεν είχε σχέδιο Β και δεν έχει σχέδιο Β είναι η Ελλάδα. Δηλαδή να δει τι θα γίνει αν αποχωρήσει και να δει αν είναι καλύτερο να αποχωρήσει ή να μείνει μέσα στην Ευρωπαϊκή, μέσα στην
Ευρωζώνη. Οι ευθύνες μεγάλες της κυβέρνησης, αλλά δεν είναι άμυλη και αξιωματική αντιπολίτευση, που θα έπρεπε να πιέσει ενώ δεν λέει τίποτα για το σχέδιο Β. Και το τελευταίο θέλω να πω ότι εμείς είμαστε περίφημοι. Ειλικρινά περίφημοι. Ξέρουμε το μέγεθός μας ως πολιτικής δύναμης, ότι είμαστε καινούργια δύναμη, μικρή δύναμη. Μιλάμε με ειλικρίνεια στον κόσμο, αλλά έχουμε δαπανίσει πάρα πολύ μεγάλες πνευματικές και άλλες δυνάμεις προκειμένου να δημορφώσουμε το σχέδιο Β. Αυτό είναι το ένα που θέλω να πω. Και ένα δεύτερο στοιχείο, και με ρωτάτε ό,τι θέλετε, είναι σε σχέση με το λεγόμενο δίλημμα των εκλογών. Θέλω να σας πω ότι αποδεικνύεται ότι το σύστημα συμφερόντων και ευρωπαϊκών κυρίως και ελληνικών είναι πανέξυπνο, εξαιρετικά έξυπνο. Και πρέπει να φοβηθούμε την εξυπνάδα, γιατί τι κάνει. Βάζει τις τα δύο μεγαλύτερα κοινοβουλευτικά κόμματα να αναδεικνύουν, με τη συνδρομή και του ΠΑΣΟΚ, το κυβερνητικό και το μικρότερο, να αναδεικνύουν ως κεντρικό σημείο της εκλογικής αναμέτρησης των ευρωεκλογών το ποιος θα έρθει πρώτο. Δηλαδή να το κάνουν μία δημοσκόπηση. Ενώ δημοσκόπηση έχουμε με το κοινό κάθε μέρα, οι οποίες δημοσιεύονται και μέσα μαζικής ενημέρωσης κλπ. Ποιο θα ήταν το αποτέλεσμα, εάν αυτό το δίλημμα κυριαρχούσε. Το αποτέλεσμα θα ήταν ότι όλοι θα ψηφίζαν υπέρ της Ευρωζώνης και ούτε ένας δεν θα ψηφίσει κατά. Διότι ανοιχτά η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ είναι στο ίδιο πλαίσιο όμως και ο ΣΥΡΙΖΑ με τις δηλώσεις ότι αν βγούμε από το ευρώ, του Τσίπρα, πραγματικά και το εδάφος, θα είναι εθνική καταστροφή κλπ. Και εμείς θέλουμε να πούμε ότι πρέπει να πάμε στα πραγματικά διλήμματα, αυτά που απασχολούν το ελληνικό λαό και αναφέρονται στις κοινωνικές έρευνες. Αυτό που ενδιαφέρει τον λαό είναι θέσεις εργασίας, αξιοπρεπές εισόδημα, κράτος κοινωνικής πρόνοιας, υγεία και παιδεία που να δουλέψει κλπ. Και από εκεί και πέρα αναδεικνύονται δύο δρόμοι. Ο ένας αυτός του περίπου που ακολουθείται και σήμερα, προσαρμογή δηλαδή στο πλαίσιο που διαμορφώνει η Τρόικα και ιδιαίτερα η Ευρωζώνη, και ο άλλος είναι ένας δρόμος που λέει θα αξίζει να ακολουθήσουμε άλλη πορεία. Πάση τους δανειστές, έξω από το ευρώ, τράπεζες κάτω από το μέτωπο του δημοσίου που στηρίζουν μικρή και μεσαία επιχείρηση, κοινωνικό κράτος, όχι για λόγους δικαιοσύνης όμως, μόνο, αλλά και γιατί θέλουμε αγοραστική δύναμη για να κινηθεί η ελληνική οικονομία, παραγωγικός σχεδιασμός. Αυτά θέλω να πω. Ο Θανάσης Ζωράλης, κάποιοι συνέντευξή σου. Θα τα πούμε μετά στο κόλπο. Ένα σύντομο σχόλιο μόνο για το θέμα της νεολαίας. Σαν σχέδιο Β καλούμε ειδικά την νεολαία, τη νέα γενιά, τους νέους επιστήμονες, αλλά και τους απλούς ανθρώπους της ηλικίας μου περίπου, που στέλνουν βιογραφικά και προετοιμάζουν τις βαλίτσες τους για το εξωτερικό, να σκεφτούν, ειδικά με αφορμή τις ευρωεκλογές, να πάρουν θέση, να μην εγκλωβιστούν και να μην παρασυρθούν ούτε από φυλά ποτάμια ούτε από δηλητηριώδεις αυγές. Να υποστηρίξουν και να ενισχύσουν ένα σχέδιο Β για να ξαναγίνει η Ελλάδα ένας φιλόξενος τόπος και με θέσεις εργασίας και δουλειές και με την νεολαία να μπορεί να πρωταγωνιστήσει σε μια παραγωγική ανασυγκρότηση την οποία έχουμε ανάγκη για να δούμε ένα τελείως διαφορετικό, ένα τελείως καινούργιο μέλλον. Αυτό μόνο. Λοιπόν, υπάρχει καμία ερώτηση? Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς λίγο υπομονή. Σε 5 λεπτά, 10